Αγαπητοί μας φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε σε άλλη μια εκπομπή του Gem Show. Κωδικός Α7043 και έχουμε εδώ ένα εκπληκτικό unisex δαχτυλίδι, ένα δαχτυλίδι μονόπετρο που μπορεί να φορθεί και από άντρες και από γυναίκες. Είναι φιλοτεχνημένο σε ασί με 925 με λευκό χρυσό στα 14 καράτια. Είναι unisex, είναι χειροποίητη κατασκευή, έχει πλούσιο σχεδιασμό αριστερά και δεξιά από το κεντρικό καστόνι. Ένα καταπληκτικό δαχτυλίδι όπου στο κέντρο του φιλοξενεί έναν αζουρομαλαχίτη. Αζουρίτης και μαλαχίτης που έχουν δημιουργηθεί μαζί, προέρχονται από το Λαύριο της Αττικής, έχουν κοπεί σε κοπή κούσων καμποσών, έχουμε 3 καράτια βάρος και ο ΠΑΚ 5α+ ποιότητα. Είναι εξαιρετικής ποιότητας, έχει μια πολύ ωραία διχρωμία του μπλε και του πράσινου. Το μπλε είναι ο αζουρίτης και το πράσινο είναι ο μαλαχίτης. Ένα εκπληκτικό μονόπετρο με διαστάσεις 1,3 εκατοστά το μήκος επί 1,5 το πλάτος. Ένα πανέμορφο εντυπωσιακό δαχτυλίδι με εκτίμηση που ξεπερνάει τα 450 ευρώ. Σήμερα στον κωδικό Α7043 αυτό το πανέμορφο μονόπετρο δίνεται προσφορά σήμερα μόνο στα 90 ευρώ. Κωδικός Α6499 και έχουμε εδώ ένα ethnic υπέροχο vintage βραχιόλι φιλοτεχνημένο σε ασί με 925, χειροποίητη κατασκευή και έχουμε 3 υπέροχα μάτια του τίγρη, ένα σε οβάλ καμποσών και 2 σε στρογγυλά καμποσών, όπου είναι 5α+ η ποιότητά τους. Έχουμε συνολικό βάρος 4 καράτια και προέλευση την Αφρική. Έχουμε ένα έντονο ζωηρό golden brown χρώμα, δηλαδή χρυσοκαστανό, και έχουμε μήκος στο βραχιόλι 20 εκατοστά και πλάτος 1 εκατοστό. Η εκτίμησή του ξεπερνάει τα 320 ευρώ. Σήμερα στον κωδικό Α6499 αυτό το υπέροχο βραχιόλι δίνεται προσφορά μόνο στα 65 ευρώ.
Κωδικός Α7538 και έχουμε εδώ ένα καταπληκτικό, υπέροχο, εντυπωσιακό κολλιέ, ένα κολλιέ χειροποίητο που είναι βαρύ, είναι στη βαρύ κατασκευή, εντυπωσιακό σχέδιο. Έχουμε μέταλλα C925 με κίτρινο χρυσό στα 14 καράτια και έχουμε υπέροχους χαλαζίες με εγκλίσματα μαύρης τουρμαλίνης, στρογγυλά τα πετράδια στα 16 χιλιοστά με translucent καθαρότητα και λευκό και μαύρο χρώμα και προέλευση έχουν τη Βραζιλία. Έχουμε αμέθιστους με έντονο μοβ χρώμα, στρογγυλούς στα 10 χιλιοστά με translucent καθαρότητα, έντονο μοβ χρώμα και προέλευση τη Βραζιλία και έχουμε και αιματίτες σε σχήμα και κοπή ροντέλ 15 mm επί 4 mm διαστάσεις του με κίτρινο επιχρήσωμα στα 14 καράτια, οπάκ καθαρότητα και προέλευση έχουμε την Αφρική. Το κολλιέ μας είναι μεγάλο, εντυπωσιακό, βαρύ, έχει βάρος 840 καράτια και έχει μήκος 55 εκατοστά και 1,6 εκατοστά είναι το πλάτος του κολλιέ. Η εκτίμησή του ξεπερνά τα 650 ευρώ. Σήμερα στον κωδικό Α7538 αυτό το υπέροχο κολλιέ δίνεται προσφορά σήμερα μόνο στα 60 ευρώ. Κωδικός Α7418 και έχουμε εδώ ένα καταπληκτικό υπέροχο χειροποίητο βραχιόλι, ένα βραχιόλι φιλοτεχνημένο σε ασήμενια 25 και κατάμεστο από φυσικά ορυκτά σμαράγδια Ζάμπιας, υπέροχα σμαράγδια Ζάμπιας όπου έχουν έντορο σμαραγδοπράσινο χρώμα, έχουν στρογγυλή κοπή, έχουμε 10 πετράδια στο σύνολο όπου μας δίνουν συνολικό βάρος 20 καράτια. Έχουμε οπάκ καθαρότητα, ένα πανέμορφο στιβαρό βραχιόλι με μήκος 20 εκατοστά και πλάτος 8 mm με εκτίμηση που ξεπερνά τα 470 ευρώ. Σήμερα στο κωδικό Α7418 αυτό το πανέμορφο βραχιόλι δίνεται προσφορά σήμερα μόνο στα 65 ευρώ.
Κωδικός Α7178 και έχουμε εδώ ένα εκπληκτικό χειροποίητο βραχιόλι. Ένα βραχιόλι άκρως εντυπωσιακό, είναι φιλοτεχνημένο σε ασήμι 925 με κίτρινο χρυσό στα 14 καράτια. Είναι σειρματερή και ιδιαίτερη η κατασκευή του και φέρει υπέροχα φυσικά οργανικά πετράδια. Ξεκινάω με τα Angel Skin κοράλια. Έχουμε 3 υπέροχα Angel Skin κοράλια με ένα υπέροχο απαλό χρώμα Angel Skin. Έχουμε Oval Cabochon κοπές, 5α+ είναι η ποιότητά τους και το βάρος τους είναι 65 καράτια και 77 εκατοστά του καρατίου. Έχουμε 5α+ ποιότητα στα Angel Skin κοράλια μας, προέρχονται από τις θάλασσες της Ιαπωνίας και είναι απολύτως γνήσια οργανικά. Και έχουμε και 2 μαργαριτάρια γλυκού νερού σε σχήμα Coin Baroque, όπου έχουμε λευκά υπέροχα μάργαρα με 5α+ ποιότητα μαργάρων σε λάμψεις. Έχουμε προέλευση τη λίμνη Μπίβα της Ιαπωνίας, καταπληκτικά μαργαριτάρια όπου εναλλάσσονται με τα Angel Skin κοράλια και μας δίνουν αυτό το υπέροχο αισθητικό αποτέλεσμα. Το βραχιόλι έχει μήκος 23 εκατοστά μαζί με την αλυσίδα προέκτασης και το πλάτος του είναι 1,5 εκατοστό. Η εκτίμησή του ξεπερνάει τα 670 ευρώ. Σήμερα στο κωδικό Α7178 αυτό το εκπληκτικό βραχιόλι δίνεται προσφορά σήμερα μόνο στα 145 ευρώ. Κωδικός Α7533 και έχουμε εδώ ένα μοναδικό υπέροχο χειροποίητο κολλιέ. Είναι ένα και μοναδικό, δεν υπάρχει δεύτερο. Ένα εκπληκτικό κόσμο φιλοτεχνημένο σε ασήμι 925 με λευκό χρυσό στα 14 καράτια. Και δεν υπάρχει δεύτερο γιατί έχουν εξαντληθεί τα πετράδια μας, δυστυχώς δεν έχουμε άλλους τέτοιους οπάλιους περουβιανούς. Έχουμε λοιπόν εκπληκτικούς περουβιανούς οπάλιους σε ροζ χρώμα αλλά και σε μπλε, όπου έχουμε ελεύθερης φόρμας κοπή και fancy cut κοπές. Έχουμε υπέροχες αποχρώσεις του απαλού ροζ, του έντονου ροζ και του μπλε. Έχουμε opaque και translucent καθαρότητες και είναι 5α+ οι ποιότητες των οπάλιων. Και τα ροζ πετράδια που βλέπετε και η μπλε είναι περουβιανή οπάλιοι γνήσιοι ορυκτοί. Έχουμε όμως και μαργαριτάρια γλυκού νερού, στρογγυλοποιημένα μπαρόκ, όπου είναι σε silver χρώμα, και έχουμε οπά καθαρότητα και προέλευση την Ιαπωνία. Το κόσμο επίσης συμπληρώνουν και αιματίτες σε σχήμα και κοπή ροντέλ με λευκό επιχρήσωμα στα 14 καράτια και προέλευση την Αφρική. Το βάρος του κοσμήματος είναι 165 καράτια. Το μήκος του κολλιέ είναι 47 εκατοστά. Το πλάτος του είναι 1 εκατοστό. Η εκτίμησή του ξεπερνά τα 550 ευρώ. Σήμερα στο κωδικό Α7533 αυτό το πανέμορφο κολλιέ και για μόνο ένα κόσμημα, αυτό το υπέροχο κόσμημα λοιπόν δίνεται προσφορά σήμερα μόνο στα 50 ευρώ. Κωδικός Α7533, προσφορά σήμερα μόνο στα 50 ευρώ.
Κωδικός Α6759 και έχουμε εδώ ένα πανέμορφο βραχιόλι Ριβιέρα, ένα καταπληκτικό κόσμημα όπου είναι ροζέτα ενωμένα μεταξύ τους και έχουμε μέταλλα ασήμι 925 και λευκό χρυσό στα 14 καράτια. Έχουμε υπέροχη Ριβιέρα βραχιόλι όπου κάθε ροζέτα της στο κέντρο φιλοξενεί από ένα καταπληκτικό φυσικό ορυκτό ιολίτη. Ένα ιολίτη ή αλλιώς κορδιερίτη ή αλλιώς ζαφύρι του νερού, ένα εκπληκτικό πετράδι με έντονο μπλε χρώμα. Έχουμε στρογγυλή κοπή, VVS καθαρότητα και έχουμε συνολικά 20 πετράδια στο βραχιόλι μας. Τα 20 πετράδια μας δίνουν συνολικό βάρος 12 καράτια και έχουν έντονο μπλε χρώμα, υπέροχη λάμψη και προέλευση έχουν την Αφρική. Περιμετρικά τώρα από κάθε ιολίτη υπάρχουν φυσικά ορυκτά τοπάζια. Γνήσια ορυκτά τοπάζια στρογγυλής κοπής με VVS καθαρότητα. Συνολικά έχουμε 320 πετράδια που μας δίνουν συνολικό βάρος 3 καράτια και 20 εκατοστά του καρατίου. Η προέλευση των τοπαζιών είναι από τη Βραζιλία. Το βραχιόλι μας έχει μήκος 17,5 εκατοστά και έχει και 2,5 εκατοστά αλυσίδα προέκτασης, οπότε πάει ακριβώς στα 20 εκατοστά. Το πλάτος του βραχιολιού είναι 7 mm, είναι εντυπωσιακό, λαμπερό. Έχει εκτίμηση που ξεπερνάει τα 850 ευρώ. Και σήμερα στον κωδικό Α6759 αυτό το πανέμορφο βραχιόλι δίνεται προσφορά σήμερα μόνο στα 160 ευρώ. Κωδικός Α7520 και έχουμε εδώ ένα εκπληκτικό ethnic κολιέ, ένα κόσμημα καταπληκτικό, χειροποίητο, φιλοτεχνημένο σε ασήμι 925 με κίτρινο χρυσό στα 14 καράτια και έχουμε λοιπόν υπέροχα πετράδια, μια καταπληκτική σύνθεση και χρωματική αλλά και φυσικών ορυκτών και οργανικών λίθων και ξεκινάω με τα πετράδια που περιέχει το κολιέ, όπου μιλάμε για φυσικά ορυκτά κρίσταλα μπλε χαολίτη σε σχήμα και κοπή ελεύθερης φόρμας. Έχουμε και χρυμπάρια βαλτικής σε σχήμα και κοπή δοντιού αλλά και ροντέλ, έχουν αυτό το βουτυρέ κίτρινο χρώμα και στο πορτοκαλί χρώμα. Έχουμε μάτια του τίγρη σε πράσινο χρώμα στα 10 χιλιοστά και στα 6 χιλιοστά με οπά καθαρότητα και έντονο πράσινο χρώμα. Έχουμε σπεσαρτίνες γρανάτες και τυρκουάζ Αφρικής. Έχουμε υπέροχες αποχρώσεις που παντρεύονται καταπληκτικά στο κόσμημα. Ένα και μοναδικό είναι το κολιέ, δυστυχώς δεν υπάρχει δεύτερο. Έχουμε opaque, translucent και VVS καθαρότητες σε όλο το κόσμημα. Έχουμε διάφορες κοπές. Τα πετράδια μας προέρχονται από την Αφρική, από τη Βαλτική και από την Αριζόνα. Έχουμε συνολικό βάρος 435 καράτια. Έχουμε μήκος 50 εκατοστά και πλάτος έχουμε 2 εκατοστά στο κεντρικό σημείο του κολιέ. Έχουμε εκτίμηση που ξεπερνά τα 370 ευρώ και σήμερα στον κωδικό Α7520 αυτό το υπέροχο κόσμημα δίνεται προσφορά σήμερα μόνο στα 50 ευρώ.
Κωδικός Α6475 και έχουμε εδώ ένα καταπληκτικό πολύπετρο δαχτυλίδι, εντυπωσιακό και πανέμορφο, φιλοτεχνημένο σε ασί με 925 με λευκό χρυσό στα 14 καράτια. Έχουμε υπέροχους φυσικούς ορυκτούς τανζανίτες σε δύο διαφορετικές σκοπές, σκοπή πουάρ και στρογγυλή. Συνολικά έχουμε 22 πουάρ και 14 στρογγυλά πετράδια που μας δίνουν συνολικό βάρος 12 καράτια και 40 εκατοστά του καρατίου. Έχουμε IFVVS καθαρότητα και προέλευση φυσικά την Τανζανία, καθώς και ο Τανζανίτης πουθενά αλλού στον πλανήτη δεν εξορίσεται. Έχουμε διαστάσεις 2,4 εκατοστά το μήκος επί 2,1 το πλάτος. Έχουμε ένα εντυπωσιακό φλωράλ σχέδιο και υπέροχα σπάνια πετράδια τανζανίτη με ένα γλυκό βιολετή μπλε χρώμα και έχουμε εκτίμηση τα 700 ευρώ. Σήμερα στον κωδικό Α6475 αυτό το υπέροχο πολύπετρο δαχτυλίδι δίνεται προσφορά σήμερα μόνο στα 130 ευρώ. Κωδικός Α7464 και έχουμε εδώ ένα καταπληκτικό χειροποίητο κολλιέ, ένα κόσμημα ευκολοφόρετο, ευκολοσυνδίαστο, φοριέται το πρωί μέχρι το βράδυ, είναι εκπληκτικά τα πετράδια που φέρει και ξεκινάω με τα μέταλλά μας. Έχουμε μέταλλα ασί με 925 με κίτρινο χρυσό στα 14 καράτια και ξεκινάω με τα πετράδια που είναι σε σχήμα και κοπή μπριολέτ, όπου μιλάμε για γνήσιο ορυκτό ζαντ στο χρώμα το καφέ της μόκας. Έχουμε translucent καθαρότητα και προέλευση την Ιαπωνία. Έχουμε φυσικά ορυκτά τυρκουάζ Αριζόνας σε κοπή ελεύθερης φόρμας με έντονο τυρκουάζ μπλε χρώμα με καστανά νερά, όπου παντρεύονται υπέροχα με το καφέ ζάντ της μόκα στο χρώμα. Έχουμε υπέροχα ροζ ζάντ στρογγυλά στα 6 χιλιοστά με translucent καθαρότητα που προέρχονται και αυτά από την Ιαπωνία, όπου συνδυάζονται επίσης υπέροχα με το χρώμα της μόκας. Έχουμε ματίτες επιχρυσωμένους σε κοπή ροντέλ με κίτρινο επιχρήσιμο στα 14 καράτια και προέλευση στην Αφρική, και στο κέντρο υπάρχει ένα καταπληκτικό μαργαριτάρι, ένα μαργαριτάρι μπαρόκ, μαργαριτάρι γλυκού νερού μπαρόκ με έντονο υπέροχο λευκό χιονάτο χρώμα, με πολύ ωραίους ρυθμούς, με ιδιαίτερο σχέδιο, όπου είναι φυσικό το σχέδιό του. Έχουμε διαστάσεις του κεντρικού μαργαριταριού 3,3 εκατοστά το μήκος επί 2,2 το πλάτος. Να πούμε ότι το κόσμημα έχει μήκος 52 εκατοστά και το πλάτος του είναι 1,3 εκατοστά. Η εκτίμησή του ξεπερνά τα 455 ευρώ. Σήμερα στον κωδικό Α7464 αυτό το εκπληκτικό κολλιέ δίνεται προσφορά σήμερα μόνο στα 60 ευρώ.
Κωδικός Α6447 και έχουμε εδώ ένα καταπληκτικό κόσμημα, μια υπέροχη ριβιέρα βραχιόλι, φιλοτεχνημένη σε ασί με 925 με λευκό χρυσό στα 14 καράτια. Μια ριβιέρα υπέροχη όπου είναι κατάμεστη από φυσικούς ορυκτούς τανζανίτες στρογγυλής κοπής. Έχουμε συνολικά 24 πετράδια στρογγυλής κοπής που μας δίνουν συνολικό βάρος 7 καράτια και 20 εκατοστά του καρατίου. Έχουμε IF-VVS καθαρότητα και προέλευση την Τανζανία φυσικά, καθώς και πουθενά άλλου στον πλανήτη δεν εξορίσσονται οι Τανζανίτες. Έχουμε έντονο μπλε βιολετή χρώμα, υπέροχη κοπή και περιμετρικά τώρα από κάθε Τανζανίτη υπάρχουν και γνήσια ορυκτά τοπάζια λευκού χρώματος, όπου έχουμε συνολικά 240 πετράδια. 240 πετράδια με συνολικό βάρος 4 καράτια και 80 εκατοστά του καρατίου, με IF-VVS καθαρότητα, με προέλευση τη Βραζιλία. Ένα κόσμημα όπου συνολικά μαζί με το extension έχει μήκος 20 εκατοστά. Η εκτίμησή του ξεπερνάει τα 1.200 ευρώ. Σήμερα στον κωδικό Α6447 αυτό το καταπληκτικό βραχιόλι δίνεται σε προσφορά σήμερα μόνο στα 180 ευρώ. Κωδικός Α7396 και έχουμε εδώ ένα καταπληκτικό υπέροχο χειροποίητο κολλιέ. Ένα κολλιέ καταπληκτικό φιλοτεχνημένο σε ασί με 925 με λευκό χρυσό στα 14 καράτια, και ξεκινάω με το μοτίβ το κεντρικό, όπου έχουμε ένα σκαλιστό κεφάλι ελέφαντα σε φυσικό μασίφ νεφρίτης υπέροχος με βαθύ πράσινο χρώμα, με translucent καθαρότητα, με προέλευση την Ιαπωνία και βάρος 35 καράτια και 62 εκατοστά του καρατίου. Ένα καταπληκτικό πετράδι όπου έχει σκαλιστεί εντελώς χειροποίητα. Πάμε στο κολλιέ τώρα, που συναντάμε δύο μεγάλα βαθύ μοβ χρώματος ZAD σε κοπή μπριολέτ με translucent καθαρότητα και προέλευση την Ιαπωνία. Έχουμε αμέσως μετά δύο μικρότερα μπριολέτ ZAD, όπου είναι στο μοβ της λεβάντας, ένα πιο ανοιχτό μοβ, πάλι σε κοπή μπριολέτ με translucent καθαρότητα και προέλευση την Ιαπωνία. Έχουμε ματίτες όπου είναι σε κοπή ροντέλ με λευκό επιχρήσιμο στα 14 καράτια και προέλευση την Αφρική, και έχουμε και πράσινους αχάτες στρογγυλούς στα 6 χιλιοστά με translucent καθαρότητα και προέλευση επίσης στην Αφρική. Το κόσμο μετά τελειώνει, το μήκος του σε πέτρες είναι 16 εκατοστά. Μετά τελειώνει στα τελειώματά του με αλυσίδα βαρέως τύπου στιβαρή, για να μην χάσετε ποτέ το κόσμημά σας. Ένα πολύ ωραίο κολλιέ που τα λένε τύπου χαμόγελο αυτά τα κοσμήματα. Έχουμε το κεντρικό μοτίβο, ο ελέφαντας έχει διαστάσεις 3,5 εκατοστά το μήκος επί 2,1 το πλάτος. Έχουμε πάχος στο κολλιέ μας, στο χαμόγελο έχουμε 1 εκατοστό το πλάτος, και έχουμε και τελικό μήκος μαζί με τις αλυσίδες στο κόσμο να έχει 46 εκατοστά. Αν εσείς επιθυμείτε να το κάνουμε 50 εκατοστά ή 55, μας το λέτε στο τηλεφωνικό κέντρο και εμείς το διορθώνουμε και σας το φτιάχνουμε στο μήκος που εσείς θέλετε. Το κόσμημα έχει εκτίμηση 340 ευρώ.
Σήμερα στον κωδικό Α7396 αυτό το υπέροχο κολλιέ δίνεται προσφορά σήμερα μόνο στα 65 ευρώ. Κωδικός Α6032 και έχουμε εδώ καταπληκτικά σκουλαρίκια βικτοριανού στυλ, όπου είναι φιλοτεχνημένα σε ασήμι 925 με κίτρινο χρυσό στα 14 καράτια και είναι ελαφρώς κρεμαστά, είναι υπέροχα. Έχουμε κεντρικά διαμάντια Αφρικής σε κοπή table cut, 2 πετράδια στο σύνολο, στο μοτίβ που έχει το σχήμα σταγόνας και είναι στα 0,40 εκατοστά του καρατίου το βάρος τους. Έχουν λευκό χρώμα και transparent καθαρότητα και έχουμε και 2 φυσικά ορυκτά ρουμπίνια, 2 ρουμπίνια Μοζαμβίκης σε κοπή oval, όπου έχουν υπέροχο έντονο blood red χρώμα και συνολικό βάρος στα 2 ρουμπίνια έχουμε 2 καράτια και 40 εκατοστά του καρατίου. Έχουμε transparent καθαρότητα. Έχουν εκτίμηση που ξεπερνάει τα 645 ευρώ και σήμερα στον κωδικό Α6032 αυτά τα υπέροχα σκουλαρίκια δίνονται προσφορά μόνο στα 135 ευρώ. Κωδικός Α7621 και έχουμε εδώ ένα πανέμορφο και ιδιαίτερο μονόπετρο δαχτυλίδι φιλοτεχνημένο σε ασήμι 925 με κίτρινο χρυσό στα 14 καράτια και έχουμε χειροποίητη κατασκευή και ένα κεντρικό φυσικό κρίσταλο όπως ακριβώς έχει βρεθεί στο ορυχείο, ένα κρίσταλο φυσικό ρουμπίνιου, ένα ρουμπίνι που προέρχεται από τη Μοζαμβίκη, είναι εντελώς φυσικός ο σχηματισμός που έχει το πετράδι που βλέπετε, είναι έτσι ακριβώς βρίσκονται τα ρουμπίνια. Έχουμε λοιπόν βαθύ κόκκινο χρώμα, έχουμε translucent καθαρότητα και βάρος. Το ρουμπίνι έχει 30 καράτια και 17 εκατοστά του καρατίου. Ένα εκπληκτικό λοιπόν ρουμπίνι Μοζαμβίκης σε ένα καταπληκτικό καστόνι που αγκαλιάζει υπέροχα το πετράδι και έχουμε διαστάσεις 1,7 εκατοστά το μήκος επί 1,2 το πλάτος. Έχουμε εκτίμηση που ξεπερνά τα 365 ευρώ και σήμερα στον κωδικό Α7621 αυτό το υπέροχο δαχτυλίδι δίνεται προσφορά σήμερα μόνο στα 80 ευρώ.
Κωδικός Α6404 και έχουμε εδώ ένα πολύτιμο ζευγάρι σκουλαρίκια λοβού με πύρο και πεταλούδα, υπέροχα και πανάκριβα και πολύτιμα. Μέταλλα έχουμε ασί με 9,25 και κίτρινο χρυσό στα 14 καράτια. Έχουμε υπέροχα μονόπετρα σκουλαρίκια λοβού με πύρο και πεταλούδα, όπου στα κέντρα τους φιλοξενούν δύο καταπληκτικούς πανέμορφους γνήσιους μοϊσανίτες. Μοϊσανίτες σε κοπή μπριγιάν, όπου είναι 2 καράτια ο καθένας και έχουμε IF καθαρότητα, 4 καράτια βάρος συνολικό και υπέροχο λευκό F χρώμα, και είναι πεντακάθαρα και πάρα πολύ λαμπερά και αψεγάδιαστα. Η διάμετρός τους είναι 8x8 mm, είναι πραγματικά πανέμορφα, αστραποβολάνε σαν να μην υπάρχει αύριο. Έχουμε εκτίμηση που ξεπερνάει τις 2.200 ευρώ και σήμερα στο κωδικό Α6404 αυτά τα εκπληκτικά σκουλαρίκια δίνονται προσφορά μόνο στα 250 ευρώ. Κωδικός Α7403 και έχουμε εδώ ένα καταπληκτικό χειροποίητο βραχιόλι, ένα βραχιόλι μούλτι υπέροχο, πολύχρωμο, ιδιαίτερο και πολύτιμο, διότι φέρει υπέροχα πολύτιμα πετράδια. Τα μέταλλά μας είναι ασί με 9,25, έχουμε στιβαρή κατασκευή στο βραχιόλι, καστόνι ενωμένα μεταξύ τους, και ξεκινάω με τα υπέροχα ρουμπίνια Μαδαγασκάρης. Έχουμε 3 υπέροχα ρουμπίνια Μαδαγασκάρης σε κοπή μαρκίζ, όπου το κάθε ένα ρουμπίνι έχει βάρος 3,5 καράτια, έχει οπά, καθαρότητα και έντονο ρουμπινί κόκκινο χρώμα και τελικό βάρος έχει 10 καράτια και 50 εκατοστά του καρατίου. Έχουμε και 3 υπέροχα σμαράγδια Ζάμπιας, πάλι σε κοπή μαρκίζ, πάλι 3,5 καράτι το καθένα βάρος. Έχουμε έντονο σμαραγδοπράσινο χρώμα και οπά καθαρότητα. Τέλος έχουμε και 2 υπέροχα ζαφύρια Μοζαμβίκης με ένα βαθύ μπλε χρώμα, με κοπή μαρκίζ, με οπά καθαρότητα και βάρος τελικό 7 καράτια. Συνολικά το βραχιόλι μας έχει βάρος σε φυσικά ορυκτά πολύτιμα πετράδια 28 καράτια. 28 καράτια λοιπόν σε γνήσιους ορυκτούς λίθους, ρουμπίνια, σμαράγδια, ζαφύρια. Είναι μια κλασική, ένας υπέροχος κλασικός συνδυασμός. Έχουμε στο βραχιόλι 20 εκατοστά μήκος και 7 mm έχουμε πλάτος. Η εκτίμηση του κοσμάτος ξεπερνά τα 450 ευρώ και σήμερα στον κωδικό Α7403 αυτό το υπέροχο βραχιόλι δίνεται προσφορά σήμερα μόνο στα 70 ευρώ.
Κωδικός Α7578 και έχουμε εδώ ένα καταπληκτικό υπέροχο στιβαρό δαχτυλίδι. Ένα δαχτυλίδι φιλοτεχνημένο σε ασί με 925 με μαύρο ρόδιο και κίτρινο χρυσό στα 14 καράτια. Έχουμε χειροποίητη κατασκευή, φαρδιά γάμπα, εντυπωσιακό σκελετό. Έχουμε ένα κεντρικό πετράδι πολύτιμο, μιλάμε για ένα φυσικό μπλε ζαφύρι, ένα ζαφύρι σε κοπή οβάλ με ένα υπέροχο βαθύ μπλε χρώμα, με προέλευση τη Μοζαμβίκη, με καθαρότητα transparent και βάρος 6 καράτια. Έχουμε και διάσπατα καστόνια με λευκά ορυκτά τοπάζια, 3 καστόνια λοιπόν με στρογγυλά υπέροχα λευκά ορυκτά τοπάζια που μας δίνουν συνολικό βάρος 0,15 εκατοστά του καρατίου, έχουν VVS καθαρότητα και προέρχονται από τη Βραζιλία. Έχουμε, ξαναλέω, φαρδιά γάμπα. Στην περίπτωση αυτού του δαχτυλιδιού θα πρέπει να μας πείτε ένα νούμερο παραπάνω από αυτό που φοράτε, διότι η φαρδιά γάμπα ξεκλέβει ένα νούμερο, οπότε έχετε το υπόψη σας στο τηλεφωνικό κέντρο να μας πείτε ότι φοράτε παράδειγμα νούμερο 56, άρα το συγκεκριμένο να το κάνουμε 57, για να μην σας είναι στενό όταν το παραλάβετε. Έχουμε εκτίμηση στο κόσμο που ξεπερνάει τα 730 ευρώ. Σήμερα στο κωδικό Α7578 αυτό το πανέμορφο δαχτυλίδι δίνεται προσφορά σήμερα μόνο στα 135 ευρώ. Κωδικός Α7577 και έχουμε εδώ ένα καταπληκτικό πολύπετρο δαχτυλίδι με ιδιαίτερο σχεδιασμό, ένα κόσμημα υπέροχο φιλοτεχνημένο σε ασί με 925 με λευκό χρυσό στα 14 καράτια και έχουμε δύο κεντρικά υπέροχα πετράδια φυσικού ορυκτού αμέθιστου σε κοπή πουάρ, όπου προέρχεται από τη Βραζιλία, έχει IF καθαρότητα, έχει τελικό βάρος 3 καράτια τα δύο πετράδια και έχουν έντονο υπέροχο φωτεινό μοβ χρώμα. Περιμετρικά από τους αμέθιστους υπάρχουν και φυσικά ορυκτά πετράδια Madeira Citrine. Το Madeira Citrine είναι ένα σιτρίνο που έχει πιο πορτοκαλίζον χρώμα, έχει προέλευση τη Βραζιλία, στρογγυλή κοπή και έχουμε συνολικά 74 πετράδια που μας δίνουν τελικό βάρος 5 καράτια και 92 εκατοστά του καρατίου. Ένα εκπληκτικό υπέροχο δαχτυλίδι με διαστάσεις 2,2 εκατοστά το μήκος επί 1,7 το πλάτος. Είναι εντυπωσιακό, είναι πολύ λαμπερό. Η αντίθεση του μόβ με το πορτοκαλοκίτρινο είναι υπέροχη. Έχουμε εκτίμηση που ξεπερνά τα 650 ευρώ και σήμερα στον κωδικό Α7577 αυτό το υπέροχο δαχτυλίδι δίνεται προσφορά σήμερα μόνο στα 120 ευρώ.
Κωδικός Α7191 και έχουμε εδώ ένα καταπληκτικό κόσμημα, ένα εντυπωσιακό, πολύτιμο, πανάκριβο κόσμημα, μια ιδιαίτερη μεγάλη ροζέτα, όπου είναι φυροτεχνημένη σε ασήμ 925 με λευκό χρυσό στα 14 καράτια. Και ξεκινάω με τον κεντρικό λίθο, όπου έχουμε ένα μεγάλο ζαφύρι και ηλάνης σε κοπή οβάλ, όπου έχει βάρος συνολικό 23 καράτια και 77 εκατοστά του καρατίου, ένα τεράστιο κεντρικό ζαφύρι με ένα υπέροχο βαθύ μπλε χρώμα και translucent καθαρότητα, προέρχεται από την κεϊλάνη, είναι πανέμορφο, 100% γνήσιο ορυκτό ζαφύρι και περιμετρικά του υπάρχουν επίσης ζαφύρια κεϊλάνης στρογγυλά σε μικρότερες κοπές, όπου έχουμε συνολικά 32 πετράδια που μας δίνουν συνολικό βάρος 0,64 εκατοστά του καρατίου, έχουν VVS καθαρότητα και ένα ανοιχτό μπλε χρώμα. Το κόσμημα συνολικά φέρει πάνω από 24 καράτια σε γνήσια ορυκτά ζαφύρια και ηλάνης. Έχουμε διαστάσεις 2,3 εκατοστά το μήκος επί 1,8 το πλάτος, ένα εντυπωσιακό και πολύτιμο δαχτυλίδι, όπου η εκτίμησή του ξεπερνάει τις 2.150 ευρώ. Σήμερα στο κωδικό Α7191 αυτό το εκπληκτικό δαχτυλίδι δίνεται σε υπερπροσφορά σήμερα μόνο στα 390 ευρώ. Κωδικός Α7542 και έχουμε εδώ ένα ονειρεμένο χειροποίητο κολιέ, ένα εκπληκτικό κόσμημα, ένα σπάνιο κόσμημα και ιδιαίτερο, διότι είναι ένα και μοναδικό, δεν μπορεί να αντιγραφεί, διότι τα πετράδια που βλέπετε είναι μοναδικά. Έχουμε μέταλλα ασήμ 925 και λευκό χρυσό στα 14 καράτια. Έχουμε υπέροχα Citrine Βραζιλίας, σκαλισμένα στο χέρι, χειροποίητα, σε σχήματα φύλων αλλά και λουλουδιού. Έχουμε 5 υπέροχα φύλλα και έναν κεντρικό λουλούδι. Ξεκινάω από την αριστερή πλευρά και πάμε προς τη δεξιά, όπου το πρώτο φύλλο έχει βάρος 10 καράτια και 65 εκατοστά του καρατίου, το δεύτερο φυλλαράκι έχει 8 καράτια και 57 εκατοστά του καρατίου, έχουμε το κεντρικό λουλούδι όπου έχει βάρος 13 καράτια και 77 εκατοστά του καρατίου, έχουμε το κάθετο φυλλαράκι όπου έχει βάρος 12 καράτια και 65 εκατοστά του καρατίου. Πάμε λοιπόν προς τα δεξιά τώρα και έχουμε το επόμενο φυλλαράκι να είναι στα 9 καράτια και 17 εκατοστά του καρατίου και το τελευταίο από τη δεξιά πλευρά έχει βάρος 12 καράτια και 10 εκατοστά του καρατίου. Έχουμε συνολικό βάρος λοιπόν στο κολλιέ μας 66 καράτια και 91 εκατοστά του καρατίου. Υπέροχα μεγάλα σκαλιστά Citrine, όπου έχουν πραγματικά πολλή δουλειά επάνω τους και παίρνουν υπεραξία μόνο και μόνο για το σκάλισμα που έχουν. Έχουμε IF VVS καθαρότητα και έντονο μελί χρυσοκίτρινο χρώμα, ένα εκπληκτικό γνήσιο ορυκτό χρώμα του Citrine. Έχουμε, ξαναλέω, προέλευση την Βραζιλία και έχουμε τώρα στο κεντρικό λουλούδι από την επάνω την πλευρά υπάρχει και ένα καστόνι όπου φέρει έναν υπέροχο ροδολίτη γρανάτι σε οβάλ κοπή στα 0,60 εκατοστά του καρατίου με IF καθαρότητα και προέλευση την Τανζανία, και έχουμε και 5 καστόνια από διάσπαρτες φυσικές ορυκτές ακουαμαρίνες Βραζιλίας σε στρογγυλά καστονάκια με VVS καθαρότητα και συνολικό βάρος στα 5 πετράδια
0,25 εκατοστά του καρατίου. Να πούμε εδώ το μήκος των καστονιών που φέρουν στα κέτα του Citroën είναι 13 εκατοστά. Το πλάτος είναι 1,5 εκατοστό, δηλαδή δεν είναι στενά, δεν είναι μικρούλια, είναι 1,5 εκατοστό οι πέτρες, η διάμετρός του, είναι μεγάλες πέτρες. Έχουμε κάθετο μήκος, δηλαδή το λουλούδι και το φυλαράκι που είναι κάθετο, έχει μήκος 4,5 εκατοστά. Το τελικό μήκος του κολιέ είναι 49 εκατοστά και κλείνει φυσικά με αλυσίδα και παπαγαλάκι στο τέλος. Αν επιθυμείτε να έχει και μεγαλύτερη αλυσίδα, να πάει και στα 55 και στα 60, μας το λέτε στο τηλεφωνικό κέντρο και εμείς το μεγαλώνουμε με αλυσίδα extension. Έχουμε εκτίμηση τώρα στο κολιέ που ξεπερνά τα 730 ευρώ. Ένα εκπληκτικό χειροποίητο κόσμημα, υπέροχο πολύτιμο κόσμημα, όπου σήμερα στον κωδικό Α7542 αυτό το υπέροχο κολιέ δίνεται σε σούπερ υπερπροσφορά μόνο στα 160 ευρώ. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε άλλη μια εκπομπή του James Show. Ελπίζω να σας ξαναδούμε σύντομα.